όπως κάθε χρόνο, δεν έχουμε στολίσει μόνο την πόλη του Άργους Οριστικού. Ίσως η πόλη του Άργους Οριστικού συνειδητά μένει τελευταία για να στολιστεί. Ξεκινάμε πρώτα από τις τοπικές κοινότητες μέχρι και το τελευταίο χωριό στολίζεται, γιατί δεν μπορούμε να διακρίνουμε τους δημότες σε πρώτης, δεύτερης ή τρίτης κατηγορίας. Γι' αυτό και δίνουμε ιδιαίτερο ενδιαφέρον και έμφαση στις περιφερειακές τοπικές κοινότητες και κλείνουμε στο Άργος Οριστικό, μια και από εδώ ξεκινούν και οι εορταστικές εκδηλώσεις. Έχει καθιερωθεί πλέον με το άναμα του Χριστουγεννιάτικου δέντρου που γίνεται στην κεντρική πλατεία του Άργους Οριστικού, πάντοτε την Κυριακή, η οποία είναι πιο κοντά στην εορτή του Αγίου Νικολάου, όπως είναι και σήμερα. Έτσι λοιπόν καλούμε όλους τους συνδημότες και ιδιαίτερα τους μικρούς μας φίλους, τα παιδιά, να έρθουν από νωρίς πλέον φέτος στην κεντρική πλατεία, όπου θα έχουν διάφορες εκπλήξεις, θα έχουν διάφορα δώρα και θα μπορέσουν ταυτόχρονα να κρεμάσουν τις κάρτες με τις ευχές τους στο πανέμορφο πλέον φέτος, που θεωρώ ότι είναι ένα από τα καλύτερα δέντρα της τελευταίας πενταετίας, χριστουγεννιάτικο δέντρο, το οποίο και αυτό, να το τονίσουμε, όπως γίνεται κάθε χρόνο, είναι προσφορά κάποιου συνδημότη μας. Δεν πηγαίνουμε δηλαδή σε κάποιο δάσος να κόψουμε ένα δέντρο, να στερήσουμε ένα δάσος από ένα δέντρο. Ήταν κάποιο δέντρο το οποίο ενοχλούσε μετά από την μεγάλη του ανάπτυξη κάποια αυλή συνδημότη μας, που δεν μπορούσε, δεν είχε τη δυνατότητα ούτε και τα τεχνικά μέσα να το κόψει. Έτσι λοιπόν ο Δήμος το έκοψε για να του προσφέρει και να ομορφύνει την πλατεία, δίνοντας έτσι μια χριστουγεννιάτικη χρειά και να ορίσει το προήμιο των εορταστικών εκδηλώσεων στο Δήμο του Άργους Οριστικού. 6,5 ώρα λοιπόν το άναμα του δέντρου με πάρα πολλές εκπλήξεις για τους μικρούς μας φίλους την Κυριακή που μας έρχεται 8 του μηνός. Άλλες εκδηλώσεις μέχρι την πρώτη χρονιά έχει προγραμματίσει ο Δήμος? Υπάρχουν διάφορες εκδηλώσεις, θα βγει αναλυτικό πρόγραμμα. Οι αντιδήμαρχοι εμπλεκόμενοι είναι σε συνεχή επικοινωνία με τους συλλόγους τόσο της πόλης όσο και των τοπικών κοινοτήτων, έτσι ώστε να οργανωμένα να μπορέσουμε να ξεφύγουμε από τις δύσκολες ημέρες που περνάμε, όπως και σε όλη την Ελλάδα, αλλά και εδώ ιδιαίτερα στην Ακριτική Καστοριά, να ξεφύγουμε από τα τετριμένα, να ξεφύγουμε από την καθημερινότητα και να νιώσουμε ίσως πιο ευχάριστα, με πάρα πολύ αγάπη, γιατί είναι άλλωστε η μεγαλύτερη γιορτή της Χριστιανοσύνης που ορίζει και την έννοια της αγάπης, έτσι ώστε να μην υπάρχει, ο στόχος είναι να μην υπάρχει κανένας συνδημότης μας που τουλάχιστον αυτές τις ημέρες να μην μείνει μόνος του, να μην νιώθει μόνος του και να μην υποφέρει.